Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όσους βρίσκονται στην αίθουσα, καλησπέρα σε όσους μας παρακολουθούν από μακριά. Και η σημερινή θεματολογία έχει να κάνει με το μαστό, όπως και τη προηγούμενη εβδομάδα. Πριν προχωρήσω σε αυτό, θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας την κυρία Μαυρίδου, που είναι μαζί μας, η μιλήτρια, και την κυρία Μακρύδου, που μας παρουσιάζει περιστατικά. Να πω ότι χαίρομαι που βλέπω συναδέλφους από άλλα νοσοκομεία, από το νοσοκομείο του Παγιωργίου προηγουμένου. Ομολογώ ότι αυτές οι συνυπάρξεις δεν είναι τόσο συχνές τον τελευταίο καιρό. Και βέβαια φταίει ο COVID, αλλά φταίμε και εμείς. Σήμερα, ας πούμε, για παράδειγμα, με χαρά έχετε συνάντηση με συναδέλφους από το Διαγένειο. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να συνυπάρχουν περισσότερο. Το συζητάγαμε με την κυρία Μαυρίδου λίγο πριν. Γιατί το να συνυπάρχουμε δεν είναι απλώς κοινωνική ανάγκη. Δεν είναι απλώς δυνάμωμα των δεσμών της ειδικότητας. Είναι και ελληνοϋποστήριξη. Δηλαδή, είμαστε μια ειδικότητα εναμίγνια. Δεν είμαστε ειδικότητα που διεκδικεί άλλον, αλλά είμαστε ένα μήνυμα. Είμαστε και μια ειδικότητα που έχει τόσο πολύ δυναμώσει κλινικά, που το γεγονός το να συνυπάρχουμε και να χρησιμοποιηθούμε είναι και απέτηση για να κάνουμε καλά τη δουλειά μας. Επομένως, χαιρετίζω και καλωσορίζω και τους συναδέλφους που βρίσκονται εδώ μαζί μας. Ο τίτλος της σημερινής ομιλίας είναι εύλογος και από το τίτλο και μόνο νομίζω ότι μας καθοδηγεί. Είναι η μαγνητική τομογραφία πανάκια, απεικονιστικά ευρήματα ενδείξει διαχείριση. Και προφανώ απαντηθεί στην ομιλία αυτό, αλλά οι παρεξηγήσει είναι πολλέ. Και δεν αναφέρω στι παρεξηγήσει του απλού κόσμου, ο απλό κόσμο ό,τι βλέπει είναι εντάξει. Αλλά αναφέρω και στι παρεξηγήσει συναδέλφων. Δεν υπάρχουν συνάδελφοι που έχουν την άποψη ότι η μαγνητική τομογραφία είναι μια screening method. Να καταργήσουμε όλα τα άλλα, δεν χρειάζονται υπέρ τη ιδιοσία, τομοσυνθέσει κτλ. Για να κάνουμε μαγνητικέ τομογραφίε. Που αυτό βέβαια. Όχι μόνο πρακτικά δεν είναι εφικτό, αλλά ούτε επιστημονικά είναι αποδεκτό. Επομένως, ο εύλογος τίτλος οδηγεί και στο περιεχόμενο και παρακαλώ την κυρία Μαυρίδου να μας δώσει τον ρόλο και τις δυνατότητες της μαγνητικής τομογραφίας σε αυτόν τον περιορισμένο χρόνο, θα σου δώσει, έτσι ώστε και εμείς, αλλά και όλοι όσοι μας παρακολουθούν, να μπορέσουμε να βάλουμε το πράγμα στη θέση τους, γιατί όλα χρειάζονται. Αν κάτι δεν χρειάζεται, απλώς εξαφανίζεται. Αυτή που υπάρχουν όλες οι μέθοδοι, υπάρχουν. Και υπάρχουν λόγοι γι' αυτό. Και ο ακτινολόγος είναι αυτός που θα χειρίζεται όλες αυτές τις μεθόδους. Και το έλεγα και την προηγούμενη φορά. Στο μαστό πετύχαμε αυτό που σε άλλες εξειδικεύσεις δεν το έχουν πετύχει. Υπάρχουν αρκετοί καλοί ακτινολόγοι που μπορούν να χειρίζονται όλες τις αντικολιστικές μεθόδους γύρω από το μαστό. Άρα δεν υπάρχει χώρο για κάποιον άλλο. Αυτό θα πρέπει να το κάνουμε λογικά και σε όλες τις άλλες εξειδικεύσεις μας. Και ευελπιστώ ότι θα πρέπει να κινούμαστε προς τα εκεί και ίσως κινούμαστε, αλλά με αργούς ρυθμούς. Στο μαστό όμως είναι ένα καλό παράδειγμα το πώς μπορεί ένας ακτινολόγος που ξέρει όλες τις μεθόδους, ξέρει, έχει κλινικές γνώσεις, έχει τις γνώσεις της παθοφυσιολογίας, πώς μπορεί να είναι εξαιρετικός κοινομηνητής και εξαιρετικός συνεταίρος του χειρουργού ή του ογκολόγου προς όπλο τελικά του αρρώστου. Γιατί ο τελικός αποτέλεσμα των μαθών είναι ο άλλος. Κύριε Μαυρίδου, ο λόγος σας. Κύριε Καθηγητά, ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ και για τη φιλοξενία. Πραγματικά ήταν εξαιρετική η εισαγωγή σας. Τα υπογράφω όλα και τα προσυπογράφω. Έχετε δίκιο. Αφήνει, γι' αυτό μπήκε αυτός ο τίτλος, γιατί αφήνει έτσι τέτοια ερωτηματικά και πρέπει να το δούμε από πολλές σκοπιές. Δεν θα, όπως πάντα στην ακτινολογία, δεν υπάρχει άσπρο μαύρο, υπάρχει το γκρι. Δεν είναι ούτε ναι ούτε όχι η απάντηση. Προφανώς η μαγνητική μαστογραφία είχε τον χώρο και βρήκε τη θέση της στο μαστό. Είχαμε κενά από την συμβατική, από την ψηφιακή μαστογραφία, από τον υπέρηχο. Αλλά αφήνει και εκείνη τα δικά της κενά για να έρθει η τομοσύνθεση αργότερα και η μαστογραφία με σκιαστικό τώρα πια που θέλει να την συναγωνιστεί. Κυκλοφορεί πάρα πολύ κάτι που όσοι ασχολούνται με το μαστό μπορούν να το καταλάβουν, ο καλός, ο κακός και ο άσχημος. Υπάρχει δηλαδή αυτή η μαγνητική μαστογραφία η οποία είναι η καλή εντός και εκτός εισαγωγικών, δηλαδή εύκολη, δεν έχει τίποτα. Υπάρχει η κακή που είναι εύλογη η βλάβη. Υπάρχει όμως και η άσχημη που χαμηλώνει πάρα πολύ την ευαισθησία της μεθόδου και εκεί είμαστε στον γκρι.
Θα δούμε λίγο σε αυτόν τον χρόνο πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε μια άρτια μαγνητική μαστογραφία, τι πλεονεκτήματα έχει και τι περιορισμούς μπορεί να συναντήσουμε, ποιοι πρέπει να έρθουν και ποιοι έρχονται ίσως χωρίς να πρέπει, τι κοινή γλώσσα θα χρησιμοποιούμε και πώς διαχειριζόμαστε τα πράγματα. Έτσι λοιπόν η μαγνητική μαστογραφία βρήκε τη θέση στο μαστό, γιατί είναι μια επεμβατική μέθοδος, χωρίς ιοντίζουσα ακτινοβολία. Κατάφερε να δει και τη μορφολογία των βλαβών, αλλά και την αγκιογένεση. Μπόρεσε να περικλείσει και τους λιπόδεις μαστούς και τους πυκνούς, κάτι που δεν τα είχε καταφέρει η ψηφιακή μαστογραφία. Ανείχνευσε και ανοιχνεύει μικρές βλάβες σε πυκνούς μαστούς, βλέπει ταυτόχρονα και τους δύο μαστούς, κάτι που τώρα ανταγωνίζεται η μαστογραφία με σκιαστικό, και βέβαια κέρδισε τη θέση γιατί έχει πάρα πολύ υψηλή ευαισθησία που φτάνει μέχρι και το 97% σε διαιθητικούς καρκίνους και ίσως χαμηλότερη μέχρι το 87% σε DCIS. Όμως επηρεάζεται από εξωγενείς παράγοντες που δεν μπορούμε να τους αφήσουμε στην άκρη, από την έμεινο ρύση, την εγκυμοσύνη, το θυλασμό, απολύψη ορμονών από την πλευρά της γυναίκας. Είναι μια εξέταση υψηλού κόστους στη χώρα, είναι λίγα τα μηχανήματα, δεν φτάνουν, ακριβώς αυτό που είπε και ο κ. Καθηγητής. Δεν μπορεί να μιλάνε στο εξωτερικό, να μιλάνε στη Γερμανία για screening μεθόδους. Εδώ όμως η αλήθεια είναι ότι πώς να κάνει screening μια γυναίκα στη Φλόρινα, μια γυναίκα στο Καστελόριζο και πάει λέγοντας. Χρειαζόμαστε την συνεργασία της γυναίκας και αυτό είναι πολλές φορές ένα πρόβλημα. Το συναντούμε στην καθημέρα πράξη, ότι δεν θέλουν να μπουν, ζητάνε να πάρουν χάπια, να ηρεμήσουν, να δώσουμε ίσως αναισθησία κτλ. Είναι αρνητικό να υπάρχουν μεγάλοι μαστοί που ίσως δεν χωρούν στο ποινείο. Κλειστοφοβία πάντα είναι ένα θέμα. Και αυτό που πρέπει επίσης να ξεχωρίζουμε είναι η χαμηλή ειδικότητα. Αυτό είναι που ίσως βάλει ένα φρένο σε αυτό που θέλει να ζητήσει μαγνητική μαστογραφία. Όμως η υψηλή αρνητική προγνωστική αξία που έχει, αυτό είναι που την βάζει μέσα στο παιχνίδι του screening και στους high risk μαστούς ή απλά στους πυκνούς μαστούς. Για να έχουμε λοιπόν μια άρτια μαγνητική μαστογραφία, χρειαζόμαστε ένα ισχυρό μαγνητικό πεδίο από 1,5 τέσλα και πάνω. Χρειαζόμαστε ένα εξειδικευμένο ποινείο μαστού, το οποίο βάζει τη γυναίκα σε πρινή θέση και μπαίνουν οι μαστοί μέσα στις οπές που έχει, τους βλέπουμε κάθετα και κρεμάμενους λοιπόν. Πιθανότητα θα χρειαστούμε και έναν μηχανικό εγχυτή, γιατί θέλουμε μια σταθερή δόση για το σκιαγραφικό μας, για την παραμαγνητική ουσία. Όχι ότι δεν μπορεί να γίνει και χωρίς, μετρώντας τα λεπτά. Κατά προτίμηση θέλουμε να γίνει την 7η με 12η μέρα του έμεινου κύκλου για τις προεμινοπαυσιακές γυναίκες. Φυσικά λέω κατά περίπτωση, γιατί δεν θα επιμείνουμε σε μια γυναίκα με γνωστό καρκίνο του μαστού που ψάχνουμε πολυεστιακότητα ή αμφωτερόπλευρη βλάβη, ή πρόκειται για ένα χειρουργικό σχεδιασμό η διενέργεια της μαγνητικής μαστογραφίας. Δεν θα επιμείνουμε στην μέρα. Πριν πρέπει να ξεκινήσει κάποιος και να πάρει ένα καλό ατομικό και οικογενειακό ιστορικό. Είτε αυτός θα είναι ο γιατρός που θα δει την εξέταση, είτε ο τεχνολόγος τουλάχιστον, ο οποίος πρέπει κάπου να μας τα σημειώσει. Αυτά κάπου πρέπει να τα έχουμε, αν δεν δούμε τη γυναίκα την ίδια μέρα ή δεν δούμε την εξέταση την ίδια μέρα. Πρέπει τα κλινικά ευρήματα, δηλαδή δεν γίνεται να έρχονται 20 μαγνητικές έτσι μπροστά μας και να μην ξέρουμε τι ψάχνουμε. Αν έχει ένα έκρημα από τη θηλή, πρέπει να το γνωρίζουμε για να ψάξουμε κατάλληλα. Νομίζω αυτό γενικά στην ακτινολογία το αναζητούμε και προσπαθούμε να το τηρούμε. Οπωσδήποτε προηγούμενη απεικόνηση, αν έχει. Μαγαστογραφία και υπέρηχος αν πρόκειται για γυναίκα μετά τα 40, ή προηγούμενη μαγνητική αν ψάχνουμε κάτι με τεχερτικό μαστό, ενθέματα, οτιδήποτε. Παίρνουμε τις συμβατικές μας ακολουθίες, τα F1 και τα F2, είναι από τον δικό μας μαγνήτη, 3 τέσλα. Τα F1, τα F2 ακολουθίες, κυρίως να δούμε την ανατομία του μαστού, να ξεχωρίσουμε το λιπόδι, τα ειναδενικά, να δούμε τις μασχαλιές χώρες, το θωρακικό τείχωμα, τη θηλή. Πριν την έγχυση σκιαστικού θα πάρουμε και μια
τα δύο με καταστολή του λίπους. Μεγάλη ευαισθησία, δεν έχω εδώ εικόνα, καθώς επίσης και τις ακολουθίες της διάχυσης με το χάρτη ADC. Μετά θα πάρουμε μία ταφένα με καταστολή του λίπους, μία πριν, και μετά θα πάρουμε τις επόμενες ακολουθίες μετά τα δύο λεπτά για κάθε λεπτό, και έτσι θα γίνει η δυναμική έγχυση. Αφαιρετικές τεχνικές abstraction, να αφαιρέσουμε τα ιναδυνικά στοιχεία και αυτό που θα παραμείνει να είναι μόνο ο εμπλουτισμός, είτε σε μασκαλιές λιμφαδένες, είτε σε βλάπες, είτε του υποστρώματος, της θηλής κτλ. Ποιες γυναίκες λοιπόν θέλουμε να έρθουν για μαγνήτη? Σίγουρα νεαρές γυναίκες με διαγνωσμένη γονιδιακή μετάλλαξη BRCA1-2 ή γυναίκες που έχουν ακτινοβοληθεί νεότερες, πιθανότερα για λέμφωμα, στα 20 τους ή και αργότερα. Πρέπει αυτές οι γυναίκες, εφόσον ο προσυμπτωματικός έλεγχος ξεκινάει με μαστογραφία από τα 35 ή από τα 40, αυτές πρέπει να ξεκινήσουν νωρίτερα μόνο με μαγνητική μαστογραφία. Γυναίκες επίσης υψηλού κινδύνου λόγω ισχυρού ατομικού ιστορικού, είτε είναι καρκίνος μαστού, είτε είναι σιεϊωθικών, είτε γενικά και οικογενειακού ιστορικού. Και οπωσδήποτε βέβαια θα φτάσουν στον μαγνήτη όταν έχουμε υποψία πολυαιστιακότητας ή αμφωτερόπλευρης βράβης, κυρίως τον διαιθητικό λοβιακό καρκίνο, ο οποίος και την προηγούμενη φορά το είχαμε πει αυτό, είχε ακουστεί ότι έχει σοβαρή υποψία για πολυαιστιακότητα. Επίσης, ένα εκδεδαμένο υψηλό βαθμό ενδοπορικό καρκίνο για να δούμε την έκτασή του, γιατί πιθανολογούμε, είτε ψηλαφυτικά πιθανολογεί ο κλινικός, ότι είναι μεγαλύτερη η βλάβη από αυτή που βλέπουμε στη μαστογραφία, είτε από τις επασβεστώσεις. Και πιστεύουμε ότι είναι πιο εκτεταμένο και όντως πολλές φορές αποδεικνύεται. Και επίσης θα μπορέσουμε να δούμε για πιθανή διήθηση του θωρακικού τυχώματος, αν αυτή δεν μπορεί να ξεχωρίσει καλά με το υπερηχογράφημα, αν και νομίζω ότι ξεχωρίζει καλά. Αυτό που συνήθως έρχεται είναι ακαθόριστες βλάβες μετά από μια πλήρη ή μη εξέταση. Κλινική εξέταση, μαστογραφία ή υπερηχογράφημα. Θα συνηγορήσω κι εγώ υπέρ αυτού που είπε η κυρία Αθανασίου πολύ καλά την προηγούμενη φορά, ότι πρέπει να φτάσουμε τις εξετάσεις, τις μεθόδους εξέτασης στα άκρα τους. Πρέπει να πάρουμε ό,τι πληροφορία μπορούμε από αυτό που έχουμε και να βοηθήσουμε, και όλα αυτά να είναι βέβαια υπέρ της εξεταζόμενης. Δηλαδή, αν κάποιος δεν έχει κοντά του ένα μαγνήτη, μπορεί να χρησιμοποιήσει τον υπέρηχο ή όλες τις δυνατότητες που του δίνει το υπερηχογράφημα. Έτσι, το ακαθόριστη βλάβη, γι' αυτό το έχουμε κίτρινα, περιλαμβάνει πολλά πράγματα που έρχονται, που άλλες φορές θέλουμε να έρχονται, άλλες φορές δεν θέλουμε, άλλες φορές δεν μπορούμε να βοηθήσουμε παραπάνω. Επίσης, πιθανότητα να έρθουν και τουλάχιστον σε εμάς στο νοσοκομείο μας φτάνουν τέτοια περιστατικά με λεμφαδενικές μασχαλιές μεταστάσεις που δεν ξέρουμε ποια είναι η πρωτοπαθής βλάβη, ή μπορεί να έχουμε ένα αποτέλεσμα μιας βιοψίας από οστική μετάσταση και να μην έχουμε ανακαλύψει, να μην υπάρχει εμφανής βλάβη στο μαστό, ή να έχουν αυξηθεί οι σχετικοί καρκινικοί δείκτες με το μαστό ή με τις οοθήκες. Αρκετά συχνά και ορθώς νομίζω βλέπουμε μετεγχειρητικούς μαστούς. Σίγουρα αν, όπως είπαμε, μας αφήσουν κάποια κενά η μαστογραφία και ο υπέρηχος, με τα οποία που ούτως ή αλλιώς ελέγχονται οι μετεγχειρητικοί μαστοί. Τα ενθέματα επίσης το έχω βάλει έτσι με κίτρινο, γιατί νομίζω ότι τώρα πια όλο και λιγότερα ενθέματα βλέπουμε στον μαστό, διότι η τοποθέτησή τους όπισθεν του θωρακικού μυός βοήθησε πάρα πολύ και τη μαστογραφία να φύγουν αυτά τα διαγνωστικά διλήμματα που υπήρχαν, και τεχνικά μπορούμε να παραμερίσουμε το ένθεμα και να βγάλουμε μια καλύτερη μαστογραφία. Και επίσης νομίζω θέματα, διλήμματα που ερχόντουσαν είτε από ρήξεις είτε από φλεγμονές και τα λοιπά, τα χειρίζονται οι πλαστικοί μόνοι τους και δεν νομίζω ότι μπορούμε να τους βοηθήσουμε πάρα πολύ σε αυτό. Κάναμε μια άρτια εξέταση, πρέπει να μιλήσουμε τώρα και με μια κοινή γλώσσα. Πρέπει να συνονοούμαστε μεταξύ μας για το τι στέλνουμε, τι παίρνουμε, τι δίνουμε, τι γράφουμε, τι λαμβάνει η γυναίκα.
Από εδώ και στο εξής χρησιμοποίησα ορολογία και εικόνες που έχουμε από το μεταφρασμένο Bayrats του 13. Έγινε τώρα η ανανέωση του 22, αλλά δεν μας προσέθεσε τίποτα στη μαγνητική μαστογραφία. Μίλησε μόνο για την μαστογραφία με σκιαστικό, με σκιαγραφικό μέσο δηλαδή. Και πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτά στο πόρισμά μας για να μπορούμε να συνονοούμαστε. Άρα, πρώτο πράγμα που προκύπτει μετά από τη συμβατική μαγνητική μαστογραφία, δηλαδή μιλάμε για την ανατομία, σύσταση, πυκνότητα του μαστού, κάποιους μασχαλιαίους, λιμφαδένες, ενδομαστικούς κτλ. Μετά θα μιλήσουμε για τον εμπλουτισμό του υποστρώματος. Ο εμπλουτισμός του υποστρώματος αφορά το φυσιολογικό ή αδενικό ιστό. Αφορά το πώς εμπλουτίζεται ο φυσιολογικός μαζικός αδένας. Παλαιότερα πιστεύαμε ότι αυτό έχει απόλυτη σχέση με την πυκνότητα του μαστού. Τώρα πια ξέρουμε ότι δεν έχει σχέση με αυτό και ότι μπορεί ένας πυκνός μαστός να έχει έναν ήπιο ή ένα μέτριο συμμετρικό διάχυτο εμπλουτισμό του υποστρώματος. Σαφώς βέβαια οι νεαρές προεμινοπαυσιακές γυναίκες γύρω στα 30 έχουν μεγάλη πιθανότητα να έχουν έναν εντονότερο μίκρο ή μάκρο ζυδιακό εμπλουτισμό. Εν μέσω του εμπλουτισμού του υποστρώματος, πιθανότατα να μας ξεχωρίσουν οζύδια ή αλλιώς εστίες, μπορούμε να τις πούμε, θα πάρουμε μέχρι 5 χιλιοστά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είμαστε και απόλυτοι, ότι μπορεί να είναι μόνο μέχρι 5. Αν είναι μονήρες το οζύδιο και είναι μέχρι 5 χιλιοστά, είναι μικρό για να χαρακτηριστεί μορφολογικά. Δεν έχει δηλαδή χωροκατακτητική βλάβη, οπότε δεν μπορούμε να μιλήσουμε σίγουρα για το σχήμα του, για τα όρια του κτλ. Συνήθως δεν αναγνωρίζεται στις ακολουθίες και άρα θα πρέπει να το περιγράψουμε στο πόρισμά μας. Σαφώς τώρα κοιτάμε αν έχει μια λιποδη πύλη, μιλάμε για έναν ενδομαστικό λιμφαδένα, δεν χρειάζεται να γράφουμε ολόκληρο κατεβατό. Αν τελικά ξαναγυρνάμε στις ΣΤΑΦ 2 ακολουθίες, βλέπουμε αν είναι ενδομαστικός λιμφαδένας και τον περιγράφουμε σαν ενδομαστικό. Αν επίσης το μονήρες έχει ένα καλό είναι να κοιτάξουμε και τον απέναντι μαστό. Υπάρχει μια πιθανότητα να είναι συμμετρικό το οζύδιο, οπότε επίσης και αυτό μπορεί να μετρηθεί στις καλοήθειες. Επίσης μπορεί να είναι πολλαπλά τα οζύδια και αμφωτερόπλευρα. Αν έχουν μια κοινή διάμετρο, μπορούμε να αποφασίσουμε να τα συμπεριλάβουμε στον εμπλουτισμό του υποστρώματος και απλά να ξεχωρίσουμε ίσως το μεγαλύτερο ή αυτό με τον εντονότερο εμπλουτισμό. Αυτά για τα οζύδια είναι νομίζω πολύ μεγάλο το κομμάτι που καταλαμβάνουν στα ερωτηματικά που μπορεί να έχουμε από τη μαγνητική μαστογραφία. Η μάζα είναι κάτι πιο ξεκάθαρο, θα έλεγα. Έχει χωροκατακτητική, είναι μια χωροκατακτητική βλάβη, οπότε πρέπει να περιγράψουμε το σχήμα της, τα όρια της και τον εσωτερικό εμπλουτισμό της. Και από αυτά αναλόγως χτίζουμε σιγά σιγά μέσα στο μυαλό μας το αν πρόκειται περί καλοήθειας ή κακοήθειας. Φαντάζομαι ότι καταλαβαίνετε ότι αν μιλάμε για ένα οειδές απλό χωρίς καμία λόγος ή σχήμα, μιλάμε υπέρ καλοήθειας με try points. Εάν μιλάμε για ένα κανόνιστο σχήμα ή με μικρολογώσεις, με ακαθωτά κτλ, πηγαίνει προς υπέρ κακοήθειας. Πολύ μεγάλη προσοχή που δόθηκε και την προηγούμενη φορά. Γι' αυτό λέω μετράμε points, δεν βγάζουμε γρήγορα συμπεράσματα. Υπάρχουν βλάβες με καλά περιγεγραμμένα όρια που το ξέρουμε ήδη και από τη μαστογραφία και τον υπέρηχο, που μπορεί να μας ομοιάσουν ότι είναι καλοήθεια, όπως τα βλενώδη καρκινώματα ή τα μυελοειδή, που έχουν καλά περιγεγραμμένα όρια, δεν θα βγάλουμε γρήγορο συμπέρασμα, θα μετρήσουμε και όλα τα υπόλοιπα. Ένα τρίτο κομμάτι το οποίο μας απασχολεί είναι ο μη ογκόμορφος εμπλουτισμός. Δηλαδή δεν βλέπουμε εμπλουτισμό μάζα, αλλά βλέπουμε πολλές μικρές περιοχές. Αν είναι εστιακός, γραμμικός ή τμηματικός, τότε είναι αρκετά ύποπτος για κακοήθεια, με πολλά υποερωτήματα για το καθένα, που δεν θα ήθελα πάρα πολύ να εμπλακώ. Ας πούμε, στο γραμμικό πρέπει να κοιτάξουμε τις διακλαδώσεις, αν είναι σε πορεία πόρου, αν είναι
μέχρι ένα εκατοστό μπορούμε να του δώσουμε μια ευκαιρία ακόμη σε έναν επανέλεγχο. Αυτά. Ενώ η περιοχική, οι πολλαπλές περιοχές και γενικά ο διάχυτος εμπλουτισμός, είτε συμμετρικός είτε ασύμμετρος, μπορεί να είναι πιθανά καλοήθης, μην ξεχνώντας βέβαια αν ψάχνουμε κάτι για πολυεστιακότητα. Αυτές είναι οι εικόνες από, από τα Bayrats, που περιγράφει νομίζω πάρα πολύ ωραία όλους τους εμπλουτισμούς. Και επίσης ο μη ογκόμορφος εμπλουτισμός μπορούμε να χαρακτηρίσουμε αν είναι ομοιογενής ή ετερογενής, αν είναι σειραίων όπως εδώ, σειραίων, δημιουργεί πολλές μικρές περιοχές δηλαδή, ή είναι δακτυλιοειδής ομαδοποιημένος, που σίγουρα μας δίνει περισσότερες πιθανότητες για κακοήθεια. Ο μη ογκόμορφος εμπλουτισμός, να πω ότι αφήνει ανάμεσα από περιοχές φυσιολογικό ή αδενικό ιστό που δεν εμπλουτίζεται, ή περιοχές λίπους. Περνάμε στις φαρμακοκινητικές καμπύλες, οι οποίες τι κάνουμε, δεν μετράμε απόλυτες τιμές για το πόσο παίρνει ή παίρνει μία βλάβη, απόλυτη τιμή, αλλά κοιτάμε την καμπύλη βασιζόμενη στην πρώιμη φάση μέχρι τα πρώτα 2 λεπτά και στην καθυστερημένη φάση από το 3ο λεπτό και μετά. Μπορεί να είναι αργός, μέτριος ή γρήγορος. Και βέβαια ο γρήγορος μας δίνει υποψία για κακοήθεια. Και μετά από την καθυστερημένη φάση μπορεί να κάνει wash-out, πλατό, ή να είναι μόνιμος ή αλλιώς προοδευτικός, όπως τον λέμε. Πρέπει οπωσδήποτε να φύγουμε λίγο από αυτό που είχε μείνει σε όσους δεν ασχολούνται πάρα πολύ με το μαστό, ότι το πλατό σημαίνει να δένουν. Κυριαρχεί μια τέτοια, ας πούμε, φήμη. Υπάρχουν μελέτες και που έχουν δείξει ότι πόσο μεγάλο ποσοστό κακοήθειας μπορούν να εμφανίσουν βλάβες που εμφανίζουν πλατό. Και επίσης υπάρχει και ένα καθόλου ευκαταφρόνητο ποσοστό για βλάβες που έχουν μόνιμο ή αλλιώς προοδευτικό εμπλουτισμό καμπύλη τύπου 1. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι οι καμπύλοι τύπου 3 wash-out μπορούν και κάποιες καλοήθεις βλάβες να μας δείξουν αλλά λίγο λανθασμένα. Δηλαδή, ας πούμε, ενδομαστικοί μασκαλιαίοι λεμφαδένες, επειδή έχουν πολλούς ιστούς διαφορετικούς μέσα στη σύστασή τους, μπορούν να μας κάνουν πολλά διαφορετικά πρότυπα εμπλουτισμού και μέσα σε αυτά και wash-out. Δεν σημαίνει ότι οι ενδομαστικοί λεμφαδένες μπορεί να είναι κακοήθεια, ούτε θα πάρουμε από αυτό απόφαση για να πούμε αν είναι διηθημένοι οι μασκαλιαίοι λεμφαδένες. Πολλά τα είπα. Κάνουμε μια ανάσα και πάμε στις ακολουθίες διάχυσης. Οι ακολουθίες διάχυσης μπήκαν αρκετά δυναμικά στο μαστό, με πολλές υποσχέσεις. Ίσως το εξωτερικό να βρήκανε περισσότερη απήχηση για το μαστό, μιλώντας πάντα. Εδώ σε εμάς δεν μπορώ να πω ότι εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένη με την ακολουθία διάχυσης. Παρόλα αυτά, αυτή μαζί με το χάρτη ADC και τις μετρήσεις είναι ακόμη 2 βέλη στην φαρέτρα. Δηλαδή, υποσχέθηκε να μειώσει τον ψευδαθετικά εμπλουτιζόμενων εστιών, τον αριθμό, βλέποντας δηλαδή αν κάνει περιορισμό ή όχι. Να γίνανε αρκετές μελέτες για την πρώιμη απάντηση στην ευκουρική θεραπεία, να τους μετράμε έτσι, δηλαδή να τους βλέπουμε έτσι τους ασθενείς ανάμεσα από τις θεραπείες τους. Να ανιχνεύσει παθολογικούς λεμφαδένες μη ορατούς με τις συμβατικές μεθόδους. Να προβλέψει γενετικό και μοριακό προφίλ του όγκου. Είναι αρκετές μελέτες πάνω σε αυτό. Και όλα αυτά γιατί δεν χρειάζεται σκιαγραφικό μέσο, δεν χρειάζεται παραμαγνητική ουσία για να πάρουμε τις ακολουθίες διάχυσης και το χάρτη ADC. Έτσι, να γλιτώσουμε κόστος και τοξικότητα. Μπορούμε πάντως, είναι όπως είπα ένα όπλο είναι ένα όπλο η διάχυση και ο χάρτης. Βλέπουμε, κάνουμε την ποιοτική ανάλυση των εικόνων, παίρνουμε τις μετρήσεις των βλαβών, έχουμε ένα ευρύ σχετικά φάσμα από 1,5 μέχρι 2 και που έχει το μαστικό παρένχημα. Ξέρουμε όλοι για την διάχυση, λίγα κύτταρα, μεγάλη κίνηση, άρα καλοήθεια. Πολλά κύτταρα, κυταροβρύθια, περιορίζεται η διάχυση, άρα είναι κακοήθεια.
Ανάποδα το πάω, συγγνώμη. Και ανάποδα, αν έχουμε ελεύθερη διάχυση, είναι υψηλός ο συντελεστής διάχυσης, δηλαδή δύο και, ενώ αν είναι περιορισμένη η διάχυση, είναι χαμηλός ο δείκτης και κακοήθεια μιλάμε εκεί γύρω στο ένα. Πάντα προσεκτικά, όπως είπαμε, γιατί και αυτά έχει περιορισμούς. Το βλενώδες καρκίνωμα είναι ένας καρκίνος που δεν έχει μεγάλη κυταροβρύθια, οπότε μπορεί να μας βγάλει λανθασμένες τιμές και άρα δεν μπορούμε μόνο και μόνο από μία μέτρηση να χαρακτηρίσουμε μία βλάβη, είναι καλή ή δεν είναι. Η αιμορραγία επίσης μας δημιουργεί διάφορα προβλήματα, όπως οπωσδήποτε χρειαζόμαστε τα φένα ακολουθία. Και επίσης στο μη ογκόμορφο εμπλουτισμό μπορεί να έχουμε διάφορα προβληματάκια. Δηλαδή στις ογκόμορφες βλάβες είναι πολύ καλύτερη η εικόνα. Θέλω να πω, αν δεν σας κούρασα, και λίγα λόγια για τα συντομευμένα πρωτόκολλα, τα οποία οι κούλκοι συνεργάτες της πάρα πολύ προώθησαν, δηλαδή να προσπαθήσουμε να συντομεύσουμε το ολοκληρωμένο πρωτόκολλο της μαγνητικής που μπορεί να είναι από 17 έως 40 λεπτά, να προσπαθήσουμε να βρούμε μικρότερες, λιγότερες ακολουθίες να πάρουμε, να πάρουμε μόνο τα φαίνα με καταστολή του λίπους μία πριν, μία μόνο δύο λεπτά μετά, να κάνουμε αφαιρετικές εικόνες, ανασύνδεση αυτών για να πάρουμε τη ΜΥΠ, και όντως αυτοί κατάφεραν να βρούνε σε γυναίκες με αρνητική μαστογραφία και υπερχογράφημα 18 στις 1000. Να βρούνε δηλαδή αυτό που πάντα αναζητούμε, βιολογικά επιθετικούς καρκίνους σε πολύ μικρό στάδιο. Είναι μία πολύ καλή περίπτωση, την ψάξαμε πάρα πολύ και στο δικό μας το τμήμα για το αν πρέπει να γίνει και πώς να γίνει. Είχαμε σκεφτεί να κάνουμε και μία μελέτη αναδρομική σε δεύτερο χρόνο, δηλαδή αν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Όμως είναι πάρα πολύ ωραίο να έχεις μία τέτοια εικόνα και να δώσεις την υψηλή αρνητική προγνωστική αξία, όπως είπαμε, να τη δώσεις καθαρή. Δεν ξέρω όμως πώς θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε μια τέτοια ΜΥΠ, αν δεν έχουμε τα φένα ακολουθίες, τα δύο ακολουθίες, diffusion, δηλαδή τι θα μπορούσαμε να πούμε για όλες αυτές τις μικρές βλάβες. Κάναμε λοιπόν την μαγνητική μας, βάλαμε τις υποψίες μας, τα points μας, να δούμε λίγο τώρα πώς θα ταξινομήσουμε τη βλάβη, πώς θα γράψουμε το πόρισμα, πώς θα δώσουμε σωστές κατευθυντήριες οδηγίες είτε στον κλινικό είτε στην γυναίκα. Σίγουρα στον κλινικό, γιατί πρέπει να συνεννοηθούμε. Μας έστειλε ένα αίτημα, πρέπει να το απαντήσουμε αυτό το αίτημα. Αν δεν καταλάβουμε το αίτημα για το οποίο ήρθε η γυναίκα, μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τον κλινικό για να μάθουμε τι τον προβληματίζει. Σίγουρα δεν μπορεί να είναι μόνο η εξεταζόμενη ο ενδιάμεσος μας κρίκος, δεν μπορούμε δηλαδή να στηριχτούμε μόνο στα δικά της λεγόμενα, και σίγουρα πρέπει να ελέγξουμε και τις προηγούμενες εξετάσεις, που τουλάχιστον αυτές είναι κάτι αντικειμενικό. Θα κατηγοριοποιήσουμε τις βλάβες από 0 έως 6 κατά Bayrats, αυτό εννοείται, θα κοιτάξουμε τη 0 να την ελαχιστοποιήσουμε, κυρίως για τεχνικά θέματα νομίζω θα βάλουμε μια Bayrats 0, και 6 βέβαια θα βάλουμε σε μια βλάβη η οποία έρθει με επιβεβαιωμένη βιοψία, και εμείς μπορεί να είναι έλεγχος από νεπικουρική θεραπεία, μπορεί να είναι να ψάχνουμε για άλλες βλάβες, αμφωτερόπλευρα ή πολυεστιακότητα. Πρέπει να περιγράψουμε σαφώς τις βλάβες. Διαστάσεις, ώρα, απόσταση από τη θηλή ή από το θωρακικό τείχωμα πέραν των καμπυλών, το αν κάνει περιορισμό διάχυσης ή όχι. Είναι σχετικά δύσκολο στην αρχή στο μαστό να πούμε λίγο τις ώρες. Πρέπει να το κοιτάμε πάντα τρισδιάστατα για να αποφασίσουμε, γιατί σκεφτείτε ότι έχουμε τους μαστούς σε μια περίεργη θέση, κρεμάμενους προς τα κάτω, είναι διαφορετική από τον υπέρηχο, γι' αυτό πρέπει και να καταφέρουμε να τα συσχετίσουμε και να ταυτοποιήσουμε με τα πιθανά ευρήματα με τα οποία μας ήρθε. Δηλαδή, αν λέμε ότι έχει ένα ειναδένωμα στην 8η ώρα και εμείς το βλέπουμε στην 9η, να καταλάβουμε ότι μάλλον πρόκειται περί αυτού,
να μετρήσουμε λίγο την απόσταση, να δούμε λίγο τη μορφολογία του κτλ. Γιατί πρόκειται περί αυτού και να απαντήσουμε ναι, είναι αυτό, ναι, είναι αδένωμα εκφυλισμένο που δεν εμπλουτίζεται και το βλέπουμε μόνο στα δύο ακολουθίες, παραδείγματος χάρη. Είναι δυσχερής η αξιολόγηση των βλαβών BI-RADS 3 και BI-RADS 4. Έχουν γραφτεί πάρα πολλές μελέτες και γενικά ψάχνεται πολύ το ζήτημα να μην δίνουμε πολλές βλάβες BI-RADS 3, που σημαίνει επανελέγχους με μαγνήτη. Υπάρχουν τέτοιες πολύ ξεκάθαρες οι ορμονεξαρτώμενες περιοχές. Είναι περιοχές που μπορεί στη μία μαγνητική να τις βλέπεις και στην άλλη μαγνητική μετά από 6 μήνες να μην τις βλέπεις, κυρίως σε προεμινοπαυσιακές γυναίκες. Και κυρίως και σε γυναίκες με αγχώδεις διαταραχές, με λήψη αντικαταθλιπτικών κτλ. Αν πούμε ότι μια γυναίκα θα την πούμε BI-RADS 4, δηλαδή ότι είναι σύσταση για βιοψία, πρέπει να κάνουμε σύσταση για second look υπερηχογράφημα. Εμείς στο τμήμα μας δεν κάνουμε βιοψία στο μαγνήτη, μπορούμε να κάνουμε, αλλά όπως καταλαβαίνετε σε ένα δημόσιο νοσοκομείο δεν μπορεί να κλείσει ο μαγνήτης για να κάνουμε βιοψία μαστού και μόνο. Γενικά είναι μια ακριβή εξέταση που εμάς και το, τέλος πάντων, το ιδιωτικού δικαίου δεν μας τα λέει πολύ καλά με τα χρήματα. Γενικά όμως από ό,τι ακούγεται και από ομιλίες και από Αθήνα και τα λοιπά, είναι δύσκολη η βιοψία στο μαγνήτη. Άρα προσπαθούμε να το χειριστούμε πάντα με γνώμονα να βοηθήσουμε την γυναίκα και τον κλινικό. Αν μπορέσουμε να την βιοψίσουμε, αν μπορέσουμε να τη στείλουμε για ανοιχτή βιοψία, αλλιώς θα την κάνουμε επανέλεγχο. Επίσης πρέπει να στέλνουμε για second look τυχαία ευρήματα, δηλαδή η γυναίκα για άλλο ήρθε, το λύσαμε εκείνο το άλλο της ή ήρθε για κάποιες επασβεστώσεις ή οτιδήποτε, εμείς όμως βρήκαμε και ένα άλλο εύρημα, πρέπει να τη στείλουμε για second look υπερηχογράφημα για να αποφασίσουμε πώς θα κινηθούμε και πώς θα το παρακολουθήσουμε. Αν δεν μπορούμε να το βρούμε στο second look υπερηχογράφημα με όλες τις τεχνικές που πολύ ωραία ανέλησε η κυρία Αθανασίου, θα κάνουμε δυστυχώς επανέλεγχο με μαγνήτη σε 6 μήνες. Αυτό μας μένει. Συγγνώμη. Θα ταξινομήσουμε σύμφωνα με τη μορφολογία, σύμφωνα με την κινητική συμπεριφορά, σύμφωνα με τη διάχυση και το χάρτη. Όλα θα τα συμπεριλάβουμε, συν τις προηγούμενες εξετάσεις, εάν έχει. Υπάρχουν πολλά κριτήρια και πολύ ωραίες μελέτες στο ίντερνετ και αυτή η Κρίστιαν Κούλα έχει ασχοληθεί ιδιαιτέρως με τον μαγνήτη. Τα κριτήρια της εμπλουτιζόμενης μάζας είναι εντάξει γνωστά. Εγώ αυτό που θα κρατήσω είναι στις μη εμπλουτιζόμενες, αν έχει έρθει με αίτημα επασβεστώσεις, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί οι επασβεστώσεις είναι ένα ζήτημα που πρέπει να λύνεται στο μαστογράφο. Έτσι, το αν έχει εμπλουτισμό στην περιοχή των επασβεστώσεων είναι μια απάντηση να είναι DCIS. Αν όμως δεν έχει εμπλουτισμό, δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτή η γυναίκα δεν έχει ένα low-grade DCIS, που δεν εμπλουτίζεται. Και επίσης το άλλο που μου άρεσε εδώ πολύ είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή, ότι τα οζυδιάκια μπορούμε να κοιτάμε και τον έτερο μαστό, μήπως υπάρχει κάποια συμμετρικότητα, το οποίο μετριέται σαν καλοήθεια. Και βέβαια ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε στην απάντηση που θα δώσουμε για τη βλάβη το overall risk της εξεταζόμενης. Έτσι, αν ήρθε δηλαδή με ισχυρό ιστορικό, οικογενειακό ή ατομικό. Επίσης, αυτή που είναι το αντίπαλο δέος, να πω, στην Κρίστιαν Κούλ, είναι ο Κάιζερ και οι συνεργάτες του, που ασχολούνται και αυτοί πάρα πολύ τελευταίως τώρα με το μαστό. Προσπαθούν να βγάλουν, νομίζω βγάλανε κιόλας ένα ποινίο καινούριο που είναι σαν στιθόδεσμος, μήπως για να κάνει η γυναίκα ανάσκελα και να ομοιάζει περισσότερο και στην στάση του υπερήχου. Και αυτοί λοιπόν έχουν βγάλει και ένα
πώς το λένε, μια κλινική απόφασης τέλος πάντων, το Kaiser Score, αν κάποιος δυσκολεύεται να κάνει την κατάταξη εύκολα κατά Bayrads, μπορεί να το βάλει και να βάλει όλα τα σημάδια, δηλαδή εμπλουτίζεται, δεν εμπλουτίζεται, τα όρια του κτλ. Και μας βγάζει ένα σκορ το οποίο αν είναι ύποπτη η βλάβη ή όχι. Είναι αρκετά βοηθητικό. Επίσης, θεωρώ ότι είναι αρκετά βοηθητικό για μαγνητικές που μας έρχονται να ελέγξουμε απ' έξω και μπορεί να έχουμε μία διαφορετική εντύπωση με τον άλλο συνάδελφο, σαν double reading να το πω, που γίνεται αρκετά συχνά στο εξωτερικό, και να κάνουμε ένα score μόνοι μας για να δούμε άμα συμφωνούμε με αυτό το την ταξινόμηση που έχει βάλει ο συνάδελφος. Να κλείσω λέγοντας ότι η διαχείριση πάντα των ευρημάτων που έχουμε, αυτή είναι πάντα το πρόβλημα. Και καλό θα ήταν να προσπαθούμε να δώσουμε μία απάντηση, να δώσουμε μία λύση εντός εισαγωγικών. Δεν είναι πανάκια, αλλά πρέπει να απαντήσουμε για το ερώτημα το οποίο έρχεται. Δεν γίνεται να περιγράφουμε μόνο αυτά που βλέπουμε χωρίς να τα συσχετίσουμε με τις προηγούμενες εξετάσεις, χωρίς να τα συσχετίσουμε με κάποιο κλινικό έβριμα για το οποίο ήρθε η γυναίκα. Δηλαδή, αν η γυναίκα ήρθε με ένα έκρημα από τη θηλή, εμείς πρέπει να απαντήσουμε συγκεκριμένα ότι δεν βλέπω κάτι που μου ομοιάζει με θύλωμα. Ας πούμε, τουλάχιστον αυτό. Πρέπει να πάρουμε δηλαδή την ευθύνη και να απαντήσουμε. Πάντα εξατομικευμένη η προσέγγιση, μετράμε πάντα το σκορ της γυναίκας και βέβαια αυτό που είναι, που ξεκίνησα να λέω ότι δεν είναι πανάκια, εξαρτάται κατά χώρα, κατά τμήμα, κατά περίπτωση. Δηλαδή, αλλιώς θα λειτουργήσει η Ελλάδα. Δεν έχουμε καν, μέχρι πρότινος, δεν είχαμε καν πρόγραμμα εθνικό screening για μαστογραφία. Τώρα ξεκίνησε με το φόβο ή γεννηματά και ακόμη μας μένουν αρκετά ερωτηματικά. Πώς να φτάσουμε να κάνουμε screening με τη μαγνητική μαστογραφία. Αν έχουμε εύκαιρο μαγνήτη, ας πούμε, στην Αθήνα, λέω εγώ τώρα, ή να είναι εύκαιρος ένας δεύτερος μαγνήτης στο Παπαγεωργίου, πολύ ευχαρίστως να κάνουμε. Αλλά είναι λίγο δύσκολο. Επίσης, κατά ανατμήμα μαστού ή νοσοκομείου ή κλινικού ιδιωτικού ιατρίου, θα αποφασίσει και ο κλινικός μαζί τι είναι καλύτερο για τη γυναίκα, τι μπορεί να αντέξει, τι δεν μπορεί. Θέλει να κάνει βιοψία, μπορεί να το παρακολουθεί με μαγνητική, θέλει να κάνει βιοψία ανοιχτή με hook και να το βγάλει. Όλα είναι πάντα κατά περίπτωση. Οπωσδήποτε το second look υπερηχογράφημα θεωρώ ότι είναι κομμάτι της μαγνητικής μαστογραφίας. Πιστεύω ότι αυτοί που βλέπουν μαγνήτη πρέπει να μπορούν να δώσουν τουλάχιστον σωστές κατευθυντήρες οδηγίες σε αυτόν που θα κάνει τον υπέρηχο. Εμείς έχουμε την ευτυχία σαν τμήμα να μπορούμε να κινούμε τα περιστατικά κάπως έτσι, αλλά αυτό δεν μας απαγορεύει να κάνουμε και με έξω υπερήχους και τα λοιπά, ή να δώσουμε σαφείς οδηγίες, ή μπορεί να μας τηλεφωνήσει κάποιος ή να τηλεφωνήσουμε εμείς. Ο μαστός λοιπόν δεν χρειάζεται απλά μια πολυπαραγοντική μαγνητική μαστογραφία. Είναι teamwork, χρειάζεται και την κλινική εκτίμηση, χρειάζεται και τις προηγούμενες εξετάσεις, χρειάζεται καλή γνώση του μαγνήτη αλλά και των λοιπόν μεθόδων. Οπωσδήποτε συνεργασία με τον κλινικό και την εξεταζόμενη. Προσεκτικό χαρακτηρισμό των βλαβών. Δεν βγάζουμε γρήγορα συμπεράσματα μόνο από την καμπύλη, μόνο από την diffusion. Μπορούμε να ξαναχρησιμοποιήσουμε και άλλα σπορ για να τσεκάρουμε και τον εαυτό μας. Εννοείται ότι η αρνητική της προγνωστική αξία είναι το χρήσιμό μας εργαλείο, αλλά πρέπει να χρησιμοποιείται κατ' εμέ με φιδό, γιατί δεν φτάνει κιόλας. Είμαι και λίγο ρετρό. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ για να δώσετε σε πολύ συμπυκνωμένα και σε λίγο χρόνο μια πολύ συνολική εικόνα. Δηλαδή, μας μιλήσατε για τις ενδείξεις, μας μιλήσατε για τα ευρήματα, για το τρόπο αξιολόγησης των ευρημάτων, για τις σχέσεις, τις μαθηματογραφίες με τις άλλες μεθόδους και για τα προβλήματα διαχείρισης. Μια τέτοια που μπορεί να είναι πολύ τιμή, αλλά πρέπει και να τη δει σε επίπεδο ωφέλους πληθυσμού, έτσι και όχι μόνο. Και το εξοικονομικευμένο, αλλά και το πληθυσμιακό. Σα ευχαριστούμε για την πολύ ολοκληρωμένη παρουσίαση. Σα ευχαριστούμε για αυτό. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση από του συναδέλφου που είτε βρίσκονται στην αίθουσα, είτε μα παρακολουθούν μακριά, μια άμεση ερώτηση, ευχαρίστω να γίνει τώρα. Αλλιώ θα έχουμε ευκαιρία για σχόλια ή συζήτηση και μετά την παρουσίαση των περιστατικών. Αλλά υπάρχει μια ερώτηση. Κάτι. Ευχαριστώ για την αναξιμότητα κατά πάνω που είπατε. Το κάνουμε είναι βοηθητικό για εμά ή είναι πιο κάτι που γράφουμε στα απορρίμματα. Όχι, είναι βοηθητικό για εμάς. Είναι κλινικής διαχείρισης. Είναι και για τους κλινικούς και για εμάς και για κάποιον συνάδελφο που θέλει να, κάνει να τσεκάρει για εμάς. Βέβαια, έχει βγει από ακτινολόγους που ασχολούνται με το μαστό πάντα σε ερευνητικό επίπεδο, μιλώντας. Δηλαδή, εμείς παραμένουμε βέβαια στα Bayerns. Και όλη η Ευρώπη παραμένει στα Bayerns. Απλά ο Kaiser και οι συνεργάτες που είναι Γερμανοί και... Στη Γερμανία γενικά έχουν ένα άλλο επίπεδο στους μαστούς, μπορούν να χρησιμοποιούν και αυτό. Αλλά δεν είναι ολοκληρωμένο σύστημα κατάταξης, είναι μόνο για να μας δώσει μια κλινική απάντηση τι κάνουμε σε μια συγκεκριμένη βλάβη. Ίσως και να μας βοηθήσει να αποκτήσουμε περισσότερο αυτοπεποίθηση στην άποψη που έχουμε πάει στα Bayerns. Βέβαια, και αυτό επίσης. Νομίζω για ανθρώπους που βλέπουν από νωρίς μαστό, μπορεί να, να είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Κάποια άλλη ερώτηση. Επειδή θα πρέπει να δώσουμε μια απάντηση και είπαμε ότι μετά από το μαγνήτη μπορεί να χρειαστεί το σύγχρονο του περιγράφου. Ή αλλιώ, αν δεν υπάρχει δυνατότητα να έχουμε μια επανάληψη με το μαγνήτη, το σύγχρονο του περιγράφου μα. Εντό πόσων ημερών, α πούμε, έχουμε περιθώριο να γίνει, γιατί με τα ραντεβού και όλα αυτά εσύ είναι λίγο περίεργο. Δύσκολη απάντηση. Αν πρόκειται περί βλάβης που σίγουρα το second look τι θα είναι, θα είναι μια βλάβη Bayerns 3, την οποία δεν μας την περιγράψανε στον υπέρηχο ή δεν την είδανε. Αν είναι μια Bayerns 4 ή ακόμη και μια Bayerns 5 βλάβη, εμείς θα κάνουμε σύσταση για βιοψία. Δεν θα κάνουμε για... απλά θα πάμε εντοπισμένα με τον υπέρηχο, μήπως αυτό που είχε πει και η κυρία Αθανασίου, μας ομοιάσει η περιοχή, γιατί πάντο εντοπισμένος το ξέρουμε ότι είναι διαφορετικός, για να βρούμε την περιοχή που θα μας ομοιάσει και αν μπορέσουμε να την κάνουμε βιοψία και να βοηθήσουμε έτσι τη γυναίκα, γιατί αλλιώς άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Πρέπει να πάει μετά να κάνει ανοιχτή βιοψία, ματεκτομή. Ή πρέπει να βρει κάποιον που θα την βιοψήσει στο μαγνήτη. Άρα, αν μιλάμε ναι μεν για ύποπτη βλάβη που θέλουμε να την κάνουμε βιοψία, δηλαδή είναι Bayerns 4, θα πρέπει να κάνουμε άμεση σύσταση για βιοψία. Τώρα, το αν η γυναίκα θα την κάνει στον υπέρηχο ή όχι, αυτό θα το κανονίσει ή ο κλινικός ή εκείνη ή όπου μπορέσει να βρεθεί άκρη. Αν όμως είναι μία βλάβη Bayerns 3, η οποία δεν μας έχει δοθεί μήνυμα ότι υπάρχει και μπορέσουμε να την βρούμε στον υπέρηχο, μετά θα την παρακολουθήσουμε λίγο από τον υπέρηχο και δεν θα χρειαστεί η γυναίκα να κάνει μαγνήτη στο εξάμηνο. Αυτό είναι το κέρδος, το να μπορέσουμε μετά με τον εντοπισμένο να βρούμε την βλάβη. Μπορεί να είναι μια περιοχή αδένωσης που μας ξέφυγε μέσα στους πυκνούς μαστούς. Αν μπορέσουμε και την ταυτοποιήσουμε ότι είναι αυτή, θα τη δούμε 4-6 εξάμηνα και μετά θα τη γυρίσουμε στο Bayerns 2, μόνο με τον υπέρηχο. Δεν θα χρειαστεί να κάνει σύντομο επανέλεγχο με μαγνήτη. Με ό,τι αυτό έχει σαν... δηλαδή είτε λόγω σχιαστικού, είτε λόγω χρόνου, είτε αναμονή της γυναίκας για να κάνει επανέλεγχο με μαγνήτη. Δεν ξέρω αν απάντησα. Δεν ξέρω από τους συναδέλφους που μας παρακολουθούν, όποιος θέλει να κάνει unmute τον εαυτό του και να κάνει τυχόν ερώτηση. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, και τώρα και μετά φυσικά. Ναι, και άνοιξε ένα σπορός ερωτήσεων.
από την εμπειρία σας, μας μιλήσατε για τα γρήγορα πρωτόκολλα. Προφανώς τα fast πρωτόκολλα που έχουν σαν απότερο σκοπό μήπως συμμέθουν σε παραμονή screening κτλ. Αυτά ακόμα είναι σε αρνητικό στάδιο. Δεν υπάρχουν guidelines που να τις συστάνε, που να συνιστάνε πανγκύλο μορφή. Άρα είναι κάτι που ίσως γίνει, ίσως δεν γίνει. Αλλά από τις εκτάσεις που κάνετε και από τη δική σας εμπειρία, με βάση τις ενδείξεις. Έχετε περιπτώσεις που κάνετε πιο συνοπτικά πρωτόκολλα, δηλαδή αφήνετε έξω μια ακολουθία προς όφελος του χρόνου και της δυνατότητας να εξετάζετε περισσότερες γυναίκες. Δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις που έχει κάποιο συγκεκριμένο follow-up που να λέτε εγώ δεν θα τα κάνω όλα, αλλά αυτά δεν θα τα κάνω. Από αυτές τις ακολουθίες εγώ δεν τις κάνω, προκειμένου να κερδίσω χρόνο και να μπορέσω να κάνω διπλάσιο αριθμό περιστατικό. Το αντιμετωπίζετε, το κάνετε? Το έχω κάνει μόνο 2-3 φορές και τώρα έχω και μία που τρέχει κάπου μέσα στην επόμενη εβδομάδα που την έχω βάλει έτσι. Το κάνουμε μόνο για συγκεκριμένους λόγους και αυτό γιατί δεν μπορούμε να είμαστε παρόντες πάντα στην εξέταση. Επειδή δουλεύει 24ωρος ο μαγνήτης και είτε πρέπει να είμαι εγώ είτε η κυρία Κουτσαρίδου που βλέπουμε τους μαγνήτες, αν γνωρίζαμε την ένδειξη από πριν, θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει ίσως και την απόφαση να κάνουμε ένα συντομευμένο πρωτόκολλο. Ένας μετεγχειρητικός μαστός, ένας μαστός που τον έχουμε δει εμείς ας πούμε, σε σύντομο χρονικό διάστημα, καλή ώρα. Θα μπορούσαμε να πάρουμε μία MIP για να δούμε μόνο εκείνη τη βλάβη, εφόσον έχουμε προηγούμενη και έχουμε να πάμε να αντιστοιχίσουμε σε ταφείο ακολουθία κτλ. Θεώρησα να κάνουμε ένα γρήγορο πρωτόκολλο τώρα αυτό που τρέχει που σας λέω, γιατί η γυναίκα γενικά είναι πολύ επιβαρημένη, έχει αλλεργίες στο σχιαστικό, κάνει κάτι επανελέγχους για μηνυγείωμα στο κεφάλι, δηλαδή κάνει συχνούς επανελέγχους και είπα να κάνουμε ένα συντομευμένο πρωτόκολλο μαζί που θα κάνει και για, για μαγνητική εγκεφάλου. Αλλά το κάνουμε γενικά σε πολύ μετρημένες περιπτώσεις, δεν το τολμούμε. Θα μπορούσαμε όμως, αν μας ζητιόταν, από τον κλινικό γιατρό να μην έχει καμία ένδειξη, να είχε έναν παλαιότερο έλεγχο, λέω εγώ, γιατί είναι high risk γυναίκα. Ξέρουμε ότι ο μαστός της είναι καλός, αρνητικός, δεν παίρνει καθόλου. Οπότε στη διετία να είναι μόνο αυτός ο έλεγχος. Γι' αυτό λέω εξατομικευμένα. Είναι μια δύσκολη εξέταση, είναι μια ακριβή εξέταση. Είναι μια εξέταση που η γυναίκα περίμενε πολύ καιρό για να την κάνει. Δεν μπορούμε τελικά να τη βάλουμε bias 0, γιατί δεν μπορέσαμε να βγάλουμε άκρη. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάψουμε μια τόσο δύσκολη εξέταση. Εγώ γενικά δεν το προτιμώ και επίσης το ανέφερα γιατί έχω δει να διαφημίζεται πολύ. Και δεν ξέρω πραγματικά, έχω δει να διαφημίζεται δηλαδή σε ιδιωτικά ας πούμε, διαγνωστικά και δεν ξέρω πραγματικά πώς μπορούν να το χειριστούν. Δηλαδή εξατομικευμένα νομίζω ότι θα το δεχόμουν. Αλλά αν τώρα δηλαδή οι γυναίκες που έχουν γενικά μια δυσκολία στο να μπουν στον μαγνήτη, στο να κάτσουν 40 λεπτά κίνητες μπρούμητα, τελικά τους διαφημίσουμε ότι κάποιος ξέρω εγώ, μπορεί να κάνει στα 3 λεπτά, οι κούλα ας πούμε, και οι συνεργάτες μιλάνε για εξειδικευμένο τμήμα, για εξειδικευμένους ακτινολόγους στο μαστό, για double reading, για να δούνε σε 3 λεπτά μόνο τις αφαιρετικές, αυτοί οι δύο. Δηλαδή, ακούγεται λίγο εξωπραγματικό για κάποιον που ξέρει να βλέπει μαγνήτη. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε σε 3 λεπτά αν έχει καρκίνο ή δεν έχει. Αλλά θέλω να πω, ήταν σε ερευνητικό επίπεδο, το καταφέρανε, αλλά ήταν αυτοί που ήταν. Ναι, δηλαδή αν κάποιος ξέρει τα όρια του και τις δυνατότητές του, θέλω να πω ότι και εγώ και η κυρία Κουτσαρίδου νομίζω αισθανόμαστε άνετα με τον μαστό, αλλά δεν κάνουμε τέτοια πειράματα και κυρίως δεν τα κάνουμε υπέρ των γυναικών. Πλέον αυτό που σωστά είπατε είναι και θέμα επίβλεψης. Δηλαδή αλλιώς μπορεί να τροποποιήσει ένα πρωτόκολλο αν έχει τη δυνατότητα να επιβλέπει την εξέταση και μετόπιν να την τροποποιήσει. Και αλλιώς αν δεν την έχει αυτή τη δυνατότητα, οπότε είσαι αναγκασμένος να κάνει τα ενδεικνυόμενα πρωτόκολλα και να μην μπορεί να κάνει. Κάτι άλλη ερώτηση από του αδέλφου ή προχωρήσουμε λοιπόν στα περιστατικά. Αν υπάρχει ερώτηση, μετά πάλι. Να σα δώσω χρόνο και ψευδοί, γιατί θα πρέπει να το σχολιάσω στο τέλος. Αλλά είπα να γίνεται να ακούσουμε τα περιστατικά από την κυρία Μακρύνου και μετά κάνουμε τη συζήτηση. Είναι δυσκολία, μπορώ να πω ότι διάλεξαμε περιστατικά από την κυρία Μακρύνου. Έχουμε μέσα πολλά ενδιαφέροντα.
Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση και εσάς και την κυρία Μαυρίλου. Και ας περάσουμε στα περιστατικά μας. Λοιπόν, πρώτο περιστατικό. Μία γυναίκα 36 ετών με θετικό οικογενειακό ιστορικό. Η μητέρα της, η γιαγιά της, η αδερφή της γιαγιάς της, όλες εμφάνισαν καρκίνο μαστού. Έρχεται λοιπόν για την πρώτη της μαστογραφία. Κάπως αργά ξεκίνησε τον προληπτικό της έλεγχο. Βλέπουμε τη μαστογραφία. Αυτή η μαστογραφία είναι μαστογραφία πυκνών μαστών, ασύμμετρες πυκνότητες. Η πιο χρήσιμη πληροφορία που θα πάρουμε τη δεδομένη στιγμή είναι για το αν υπάρχουν μικροεπασβεστώσεις. Δεν υπήρχαν. Προχωράμε στον υπέρηχο, όπου βρέθηκαν κάποιες κίστες, τίποτα το ανησυχητικό δηλαδή. Και τη βάζουμε σε ένα πρωτόκολλο παρακολούθησης με το να κάνει μαγνητική μαστογραφία κάθε 2 χρόνια, κάθε εξάμηνο υπέρηχο και μετά τα 40 και απλή μαστογραφία. Τη βάζουμε λοιπόν να κάνει τη μαγνητική. Περνάμε στα 2 ακολουθίες, βλέπουμε τις ασύμμετρες πυκνότητες, αλλά δεν ξεχωρίζουν κάποια συγκεκριμένα μορφώματα που να μας ανησυχούν. Προχωράμε στις αφαιρετικές τεχνικές και βλέπουμε, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά εδώ, αλλά ότι έχει ο μαστός, το υπόστρωμά του, ένα διάχυτο, ήπιο εμπλουτισμό, συμμετρικό, καθησυχαστικό. Οπότε βλέπουμε την αρνητική προγνωστική αξία της μεθόδου. Δεν βρήκαμε κάτι, οπότε είναι όλα καλά και προχωράμε στο πρωτόκολλο στο μέλλον. Δεύτερο περιστατικό. 42χρονη, με επίσης πάρα πολύ πυκνό μαστό, αυτή με ελεύθερο ιστορικό. Κάνει τους υπερήφους της ανά εξάμηνο, βρίσκουμε περιοχές αδένωσης, τη μία φορά σε ένα σημείο, την άλλη φορά σε ένα σημείο, ορμονοεξαρτώμενες περιοχές, κάνει FNA, βγαίνουν αρνητικές, μπαίνει στο παιχνίδι μετά και η μαγνητική μαστογραφία. Ξεκινάμε την DAF2, πολύ πυκνή μαστή, διάφορα μορφώματα. Προχωράμε μετά την αίχηση του σκιαγραφικού. Βλέπουμε ότι έχει έναν έντονο εμπλουτισμό το υπόστρωμα. Έχει περιοχές αδένωσης, μορφώματα. Πάλι κάνουμε σύσταση για FNA σε κάποιες πιο ύποπτες περιοχές. Πάλι βγαίνει αρνητική, κάνει μία μαγνητική, κάνει δεύτερη μαγνητική. Και αποφασίζουμε στο τέλος ο έλεγχός της να γίνεται με μαστογραφία και με υπέρηχο στο εξάμηνο, παρά να τη βάζουμε στη διαδικασία του μαγνήτη, γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση η ευαισθησία της μεθόδου είναι χαμηλή. Είναι η άσχημη μαστογραφία, μαγνητική, όπως θα λέγαμε. Επόμενο περιστατικό, 55χρονη, που πριν από 25 χρόνια είχε βάλει ενθέματα. Από τότε δεν πήγε ποτέ της να κάνει προληπτικό έλεγχο, ούτε πήγαινε σε κάποιο κλινικό, έτσι ώστε να βλέπει είτε τα ενθέματα είτε το μαστό γενικότερα. Και ανέφερε ότι πρωτετραμήνου έπιασε στο άνω έξω του δακτυμόριο στον αριστερό μαστό ένα επώδυνο σκληρό μόρφωμα. Το μόρφωμα είχε διηθήσει και το δέρμα και είχε και εξέλκωση. Και η ίδια μέλησε τον έλεγχο που της δώσανε η κλινική να κάνει. Φτάνει τέλος πάντων να κάνει μαγνητική μαστογραφία για να δούμε βλάβες και στον άλλο μαστό. Εδώ είναι η TAP2, βλέπουμε τα ενθέματα. Και τώρα εμφανίζεται και η βλάβη. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτή η βλάβη είναι κακοήθεια. Είναι μια μεγάλη βλάβη ενδιάμεσου σήματος. Βλέπουμε και την πάχυση του δέρματος. Εδώ σε ευελία ιστομές βλέπουμε και τη σχέση που έχει με το ένθεμα. Δεν είχε ρήξη του ενθέματος. Μασχαλία οι λεμφαδένες, αποστρογγυλωμένοι, με εμπλουτισμό από το σκιαγραφικό έντονο. Και στις αφαιρετικές τεχνικές βλέπουμε και εδώ πέρα πόσο έντονος είναι ο εμπλουτισμός. Δεν είχε νόημα να κάνουμε καμπύλες, ξέρουμε ότι πρόκειται για κακοήθεια κτλ. Προφανώς οδηγήθηκε σε μαστεκτομή. 65χρονη, με ελεύθερο ιστορικό και οικογενειακό και ατομικό, προσέρχεται για τον προληπτικό της έλεγχο. Πάντα όλες τις εξετάσεις τις ξεκινάμε από το παρελθόν. Δηλαδή θα πάμε στην προηγούμενη μαστογραφία της που ήταν το 2020. Ένας μαστός πάρα πολύ ωραίος που δεν μας ανησυχεί κάτι με λιπόδη υποστροφή όπως θα περιμένουμε στην ηλικία της. Και πάμε στο 2022 όπου υπάρχει ένα νέο έβριμα. Το νεύμα αυτό λοιπόν είναι ένα ίσης ακτινοσκαιρότητας μόρφωμα με μερικώς επικαλυπτόμενα όρια το οποίο δεν δικαιολογείται να υπάρχει στην ηλικία της νέο έβριμα. Το ψάχνουμε με τον υπέρηχο, είναι δυσδιάκριτο. Δεν μπορούμε να το βρούμε. Είναι κοντά στη 12η ώρα, κοντά στον θωρακικό. Οπότε, ποια είναι η επόμενη μας λύση? Η μαγνητική μαστογραφία. TAF1 ακολουθίες, TAF2 ακολουθίες και TAF1 με σκιαγραφικό. Δυστυχώς, επειδή ήταν μεγάλη η μαστή της γυναίκας, δεν έγινε καλή καταστολή.
Αλλά οι πληροφορίες που θα πάρουμε είναι ότι έχουμε ένα μόρφωμα το οποίο έχει σαφή όρια και εμπλουτίζεται. Δυναμική μελέτη, μετά την έγχυση του σκιαγραφικού, βλέπουμε τον γρήγορο εμπλουτισμό που έχει το μόρφωμα στα 2 δοχικά λεπτά, ο οποίος παραμένει ίδιος. Και πώς θα μεταφραστεί αυτό? Θα μεταφραστεί με τις καμπύλες. Εδώ έχουμε τη δυναμική μελέτη, ιδανικά όπως είπαμε είναι με καταστολή, την αφαιρετική εικόνα, και εδώ είναι το washing rate, πόσο γρήγορος είναι δηλαδή ο εμπλουτισμός της. Βλέπουμε λοιπόν στην καμπύλη ότι ο εμπλουτισμός είναι πρόημος και πολύ γρήγορος, και έπειτα από το maximum βλέπουμε την καμπύλη να είναι πλατό. Τι σημαίνει πλατό? Να έχει περίπου 10% διαφορά με το μέγιστο. Καμπύλη τύπου 2, νέο έβριμα, το οποίο είναι και το πιο σημαντικό. Καθορίζουμε την βλάβη του Bayrat 4 και περνάμε στο δεύτερο μέλος της μαγνητικής μαστογραφίας, τον second loop υπέρηχο και την βιοψία. Πηγαίνουμε, βρίσκουμε μία δυσδιάκριτη βλάβη. Γίνεται η βιοψία και είναι σωληνώδη καρκίνωμα των πόρων. Ακολουθεί τη μαμακτομή, ακτινοθεραπεία και ορμονοθεραπεία. Επόμενο περιστατικό, 67χρονη, αυτή τη φορά με θετικό οικογενειακό ιστορικό, με την κόρη της πριν από 7 χρόνια να έχει πεθάνει από καρκίνο του μαστού. Έρχεται λοιπόν κάθε χρόνο κάνει τη μαστογραφία της και 2 φορές το χρόνο κάνει και υπέρ. Ξεκινάμε πάλι από την προηγούμενη μαστογραφία 2021. Τίποτα το ανησυχητικό και ο υπέρηχος ήταν καλός. Και πάμε στο 2022. Και βλέπουμε εδώ το νέο έβριμα. Ένα αυξημένης ακτινοσκληρότητας μόρφωμα με ασαφή όρια, το οποίο δεν μπορεί δυστυχώς να εντοπιστεί στον υπέρηχο. Μαγνήτης μαστού, εδώ είναι το μόρφωμα, με σαφή αλλά κανόνιστα όρια. Και έπειτα ακόμη και με το γυμνό μάτι, με τη σειρά των ακολουθιών στις αφαιρετικές τεχνικές, βλέπουμε πόσο γρήγορα εμπλουτίζεται το μόρφωμα, αλλά σιγά σιγά βλέπουμε και το πώς γίνεται το wash-out, το ξέπλυμα που θα λέγαμε, πώς φεύγει το σκιαγραφικό. Και εδώ είναι η καμπύλη που μας λέει αυτό που βλέπουμε και πριν. Μια καμπύλη τύπου 3 που είναι η πιο ύποπτη καμπύλη, θα λέγαμε. Ακολουθεί διάχυσης, υψηλό σήμα στη diffusion, χαμηλό σήμα στους χάρτες, οπότε υπάρχει περιορισμός διάχυσης και κυταροβρύθια. Bayrat 4C, πηγαίνουμε για second look. Εδώ είναι ο θωρακικός και ήταν όντως κοντά στο θωρακικό, στην 6η ώρα, που και με τον υπέρηχο φαίνεται να έχει ύποπτα χαρακτηριστικά. Ακολουθεί η βιοψία και ήταν ένα διαιτητικό καρκίνωμα των πόρων grade 1, ογκεκτομή και ακτινοθεραπεία. Και τελευταίο περιστατικό, κοπέλα 37 ετών, η οποία έρχεται για τον πρώτο έλεγχο. Πρώτη μαστογραφία λοιπόν, θετικό οικογενειακό ιστορικό, με τη μητρική γιαγιά της να έχει εμφανίσει CA μαστού. Κάνει τη μαστογραφία. Η μαστογραφία είναι παθολογική από την αρχή. Βλέπουμε εδώ τη διαταραχή της αρχιτεκτονικής από μια περιοχή έντονα ακτινοσκιερή, ακτινοτά όρια, διακόπτει δομές. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι υπάρχει κακοήθεια πίσω από αυτή τη μαστογραφία. Οπότε, και το έβριμα του υπερίχου είναι αναμενόμενο, μια έντονα υποϊχοϊκή βλάβη με ακουστική σκιά, με ακανόνιστα όρια, γίνεται βιοψία. Φυσικά μιλάμε για διεθνικό καρκίνωμα των πόρων. Άρα τώρα πλέον έχουμε μία Bayrat 6 βλάβη, που σημαίνει τι? Μία βλάβη που ιστολογικά είναι αποδεδειγμένο ότι είναι κακοήθεια. Για ποιο λόγο λοιπόν να προχωρήσουμε στην MRM? Γιατί η βλάβη είναι μεγάλη, την έχουμε μετρήσει γύρω στα 3 εκατοστά. Οπότε χρειάζεται να κάνουμε τη μαγνητική για να δούμε πόσο επεκτείνεται αυτή η βλάβη, αν υπάρχουν και άλλες αιστείες, για να γίνει ο σωστός χειρουργικός και θεραπευτικός σχεδιασμός. Περνάμε λοιπόν εδώ στις πρώτες μας εικόνες. Στις διαδοχικές εικόνες βλέπουμε πώς σιγά σιγά εμφανίζεται η βλάβη, ο πιστοθυλαία, πώς έχει ακτινοτά όρια, έχει προκαλέσει διαταραχή σε όλη την αρχιτεκτονική του μαστού. Μετά το σκιαγραφικό φαίνεται πιο εύκολα ότι πρόκειται για μία μάζα. Μία μάζα με ακτινοτά όρια, αρκετά μεγάλη. Ευτυχώς δεν υπήρχε άλλη αιστεία στη συγκεκριμένη κοπέλα. Καμπύλες, επειδή ήταν τόσο μεγάλη βλάβη, κάποιες καμπύλες ήταν τύπου 2, κάποιες καμπύλες ήταν τύπου 3, δηλαδή με πλατό ή με wash-out. Και ακολούθησε νέα επικουρική χημειοθεραπεία. Θα γίνει προγραμματισμός για να γίνει χειρουργείο.
Και η τελευταία εικόνα είναι η αξονική τομογραφία, που μέχρι και στην αξονική τομογραφία βλέπουμε μία μεγάλη εμπλουτιζόμενη βλάβη με ακτινοτά ωρία στο δεξιό μαστό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Πολύ καλή επιλογή. Εκτός από τα ευρήματα, μας έδωσε και ένα μόνο από τις ενδείξεις, πότε κάνουμε την εξέταση, πότε είναι κατάλληλη και τι προσδοκάμε, γιατί πάντα η εξέταση απαντάει σε συγκεκριμένα ερώτηση. Μόνος πολύ ωραία, συμπλήρωσε την πολύ καλή ομιλία που προηγήθηκε. Πάλι είναι ανοιχτό για σχόλια, παρατηρήσεις, ερωτήσεις. Εγώ θα ήθελα, ξεκινώντας, να παρακαλώ στον κύριο Χρυσογονίδη, αν θέλει κάτι να πει, να σχολιάσει γύρω από εσά. Καταρχάς, θα δώσω συγχαρητήρια στις ειρηνικές, εξαιρετικές, πολύ σύντομα και περιεκτικά να παρουσιάσω αυτό που έπρεπε. Να τη ρωτήσω για την εμπειρία που έχει το ανοίχτο από το 1,5 Τέσλα και το 3 Τέσλα, για να φύγει λίγο ο μύθος του πλανάτη, δεν υπάρχει. Τι θα συνιστούσε. Έχω δουλέψει και ιδιωτικά σε 1,5 Τέσλα. Τώρα δουλεύουμε με τον 3 Τέσλα. Οι εικόνες είναι όλες καλές. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι θα χάσει η βλάβη στον 1,5 Τέσλα αν γίνει σωστά τεχνικά, αν η γυναίκα συνεργάζεται. Στο 3 Τέσλα θέλεις στην αρχή να το συνηθίσεις πάρα πολύ. Σου βγάζει πράγματα τα οποία δεν μπορείς να εξηγήσεις. Νομίζω ότι πολλοί ίσως το έχουν νιώσει και παλαιότεροι με τους καινούριους αξονικούς, τους πολυτομικούς. Βλέπουμε πράγματα τα οποία ίσως παλαιότερα δεν μπορούσαμε να τα... Δεν τα βλέπαμε και έτσι δεν τα ξέραμε, δεν τα αναγνωρίζαμε. Ανατομικές δομές. Δεν μπορώ να πω ότι δυσκολεύει κάτι. Ο καθένας σε ό,τι συνηθίσει, αν ξέρει καλά το μηχάνημά του, νομίζω το ίδιο συμβαίνει και με τον υπέρηχο. Αν κάποιος ξέρει καλά το μηχάνημά του, μπορεί να τραβήξει όλες τις δυνατότητες. Δηλαδή, εγώ κάνουμε συγκρίσεις και με εξετάσεις που έχουν γίνει έξω και μετά κάνουμε τις δικές μας, δεν έχω συναντήσει προβλήματα. Μπορούμε από 1,5 Τέσλα και πάνω να κάνουμε τέλειο. Σε μια πρόσφατα, έχω να το λέω, συνάντησα μία στο Μόναχο που έβλεπε σε 7 Τέσλα μαστούς. Πολύ θα ήθελα να δω πώς είναι να βλέπει σε 7 Τέσλα. Μαστό μου το είπε, έτσι λέω, είσαι εντυπωσιασμένη, βλέπεις έτσι ωραία πράγματα. Ήταν μία στην Νότια Αφρική και μου λέει, δεν ξέρω μαστό, τώρα ξεκινάω. Οπότε δεν ήξερε να εκτιμήσει καν την εξέταση των 7 Τέσλα. Οπότε σίγουρα χρειάζεται εμπειρία. Με τον 1,5 Τέσλα μια χαρά νομίζω γίνονται τα πράγματα. Μια χαρά γίνονται και με τον 3. Σίγουρα θα είναι δύσκολο να επιστρέψω σε 1,5, νομίζω. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρόβλημα όλων των ειδών που είμαστε ταυτόχρονα με τα μηχανήματα. Δηλαδή, η διέρεια είναι στη μεγαλύτερη περάσει από όλα τα στάδια και κάθε φορά σε κάτι καινούριο στον πολιτικό εξωτερικό, όπως είπατε, και στις ταυτόχρονα τη γενιά των ανατολικών που περάσαμε, έπρεπε να ξαναμαθητεύουμε σε καινούργιες ανατομίες, θα έλεγα, χωριστικές. Και εκεί ήθελα να καταλήξω πάλι πίσω με το second loop υπερηγοράφημα. Τελικά αποδεικνύεται με το second loop υπερηγοράφημα ότι η βλάβη σκύρια. Απλά μέσα από τη μικρή διακύμανση τη παθολογία του υπερήγου και που είναι μια κινητική πιο πολύ έτσι, έχει μια μεγάλη κίνηση αυτή η εξέταση ιδιαίτερα, απλά ξεφεύγουν λεπτομέρειες. Αυτό που θα ήταν το τέλειο ήταν είτε ο εκτελώνει περιχογράφημα στο τέτοιον του να ξέρει καλά μαγνήτη, είτε αυτό που κάνει μαγνήτη να ξέρει καλά περιχογράφημα για να το κάνει ο ίδιο το ΕΣΕΟ. Θεωρώ ότι έτσι θα ήταν ακόμα πιο αποδοτική η όλη. Αλλά η τελικά εδώ είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή δεν έχουμε απόλυτα εξεγγελμένα τμήματα, ασχολούμαστε μόνο με ένα θέμα. Έτσι μπορούμε να εξαντλήσουμε το καλύτερο δυνατό από τι τεχνικέ και πολιτιστικέ φυσικά. Έτσι είναι. Ναι. Τα δύο περιστατικά που δείξαμε με το second look περιχογράφημα, με την εμφανή βλάβη στους λιπόδεις μαστούς, τα έκανα και τα δύο εγώ. Μου ήταν αδύνατο να πιστέψω ότι δεν μπορώ να βρω μία βλάβη. Και αν τη δεύτερη φορά φάνηκε τόσο ξεκάθαρη στον υπέρηχο, αλήθεια σας λέω, δεν υπήρχε αυτή η βλάβη. Εγώ τη έστειλα για μαγνήτη. Μετά αφού σκεφτόμουν, και τώρα βγήκε θετικό, πώς θα το βρούμε ξανά, πώς θα το βιοψήσουμε οι ίδιοι και πώς το βάλαμε και χούκ.
για να, το εξαιρέσουμε. Δηλαδή, τελικά τα καταφέραμε όλα με το μαγνήτη πριν. Η μαστογραφία ήταν εκεί και μας έλεγε ότι υπήρχε βλάβη. Αλλά ίσως έχω και αυτή την ευκολία με το μαγνήτη εγώ. Δηλαδή, αν ήταν μια άλλη ακτινολόγος, το Καστελόριζο που λέω και εγώ, που θα πιεζόταν και θα έπρεπε να δώσει την απάντηση εκεί, μπορεί να έλεγε τυφλά, θα τσιμπήσουμε εκεί. Και αυτό μπορεί, θα μπορούσε να γίνει. Και αυτό λέω ότι πάντα είναι κατά περίπτωση, πώς, αν έχει ο καθένας στα χέρια του την εξέταση. Ποιος έχει το μαχαίρι, ποιος έχει το καρπούζι. Και μια τελευταία ερώτηση. Όπως υπάρχει στην φωτογραφία και φωτογένεια, σίγουρα και στους περίπους και το μαγνήτη τελικά, το ελπίδιο μαγνήτη. Δηλαδή, η υπόθεση με αυτό είναι λοιπόν με αυτό, η διαφορά στην απεικόνηση με πριν. Στην καταστολή λίγη τουλάχιστον. Στην καταστολή λίπους έχει σίγουρα, όπως είδαμε, για το αν το μέγεθος. Το μέγεθος οπωσδήποτε έχει σημασία και η τοποθέτησή του και αν εξέχει καθόλου από πάνω, δηλαδή βγαίνουμε και άλλα κομμάτια έξω από το πεδίο, οπότε γίνεται πιο δύσκολη η καταστολή. Στους λιπόδεις μαστούς, να πω την αλήθεια, δεν έχω δει εξαιρετικά. Δηλαδή, ένας λιπόδεις μαστός δεν μου έδωσε έντονο εμπλουτισμό. Αλλά το αντίθετο σαφώς και συμβαίνει συχνά και αυτό είναι το θετικό της μαγνητικής μαστογραφίας. Ότι πολύ πυκνή μαστή, αν είναι με τεμινοπαυσιακή γυναίκα, μπορεί να μας δώσουν μηδέν εμπλουτισμό. Έναν ήπιο διάχυτο, ένα τίποτα. Δηλαδή πολύ εύκολα να πεις ότι είναι αρνητική, αν αυτό κατάλαβα ότι με ρωτάτε. Θέλω να πω ότι στους λιπόδεις μαστούς δύσκολα τους στέλνουμε για μαγνήτη. Λιπόδεις από λιπόδι μαστό. Λιπόδεις από λιπόδι μόνο κυρίως στο μέγεθος και στην καταστολή εκεί. Κατά τα άλλα δεν νομίζω ότι έχουμε. Κυρίως στην τοποθέτηση. Δηλαδή κανένα 2-3 φορές μας έχει τύχει αυτό το ανεξήγητο που βέβαια υπάρχει μετά λύση. Δηλαδή κάνουμε 3D και βγαίνει από εκεί μετά η subtraction. Δηλαδή είδατε ότι μετά είχαμε subtraction με καταστολή. Εγώ θέλω να καλύψω την συνεξειδίκευση. Δηλαδή όσο πιο πολύ πάθος και αγάπη έχεις για κάτι που το ψάχνεις με σκοπό να βρεις, τότε όπως πιο μοναδικά είναι τα μηχανήματα στα χέρια τους. Αν σου δίνεται η δυνατότητα, είναι πολύ ωραία. Εμένα μου δόθηκε η δυνατότητα αυτή και ευχαριστώ πολύ το τμήμα. Μου δίνεται και η ευκαιρία να το πω και εδώ. Γιατί αν δεν υπήρχε το τμήμα να μου ζητήσει και να μου δώσει αυτή τη δυνατότητα, δεν θα μπορούσα κι εγώ να είχα εξειδικευτεί. Υπάρχει η κυρία Μαλκότσι και η Φιφή Κουτσαρίδου στο Μαγνήτη, οι οποίες φτιάχνουν έτσι ένα πολύ καλό team. Έχουμε πολλές μαστογραφίες και υπερήχους, πάνω από 5.000 το χρόνο. Είμαστε ανοιχτοί στο να έρθουν τα παιδιά και έρχονται και οι ειδικευόμενοι και οι ειδικοί από αλλού, να μοιραστούμε δηλαδή την γνώση. Και πραγματικά τους ευχαριστώ και ευχαριστώ και εσάς που μου αφήνετε να και το λέω. Είμαστε καλά. Άρα, είναι πολύ χρήσιμη και η παρουσίαση και είναι τα σχολεία. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από συνάδελφο είτε που μας παρακολουθεί διαδικτυακά είτε που είναι παρόν. Εκτός από τα συγχαρητήρια που είναι καλοδεχούμενα και ταξίδι φυσικά για την κυρία μας. Όλα θα είναι καλά, αλλά πίσω από όλα αυτά πρέπει να υπάρχει φόβος. Δηλαδή, και οι εξειδικεύσεις είναι καλές και η ειδικότητα που ζούμε είναι θαυμαστή. Μας ταλαιπωρεί πάρα πολύ με συνεχόμενα καινούργια δεδομένα. Αλλά για να είμαστε εντάξει της χρειάζεται κόπος διαβίου. Έτσι, αυτά δεν μπορεί να γίνουν ούτε με ευχές, ούτε χρειάζεται εστιασμός, κούραση, διαρκής προσπάθεια για να μπορεί κανείς να ενσωματώσει τα μεγάλα ωφέλη της ειδικότητας και φυσικά αυτά τα αποδώσει προς. Okay, αν δεν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσουμε φυσικά την κυρία Μαυρίδο και την κυρία Μαυρίδο. Θεώ, ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε όλους που τους είδατε και να αναλώσουμε για την Τετάρτη. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ χρήσιμη παρουσίαση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.